Είναι και τα όνειρα τα πραγματικά της ζωής. Λες, έχω ένα όνειρο να γίνω αστροναύτης. Έτσι, θέλω να γίνω μπετατζής. Νομίζω δεν το είπε κανένας αυτό, αλλά ίσως κάποιος. Όνειρο ζωής. Όνειρο ζωής λοιπόν ήταν να γίνω και καλά ηθοποιός του Αλμοδοβάρ. Και πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία. Θα κάνουμε ένα ταξίδι στη Μαδρίτη μαζί με τη γυναίκα μου, στον ξάδερφό της, ο οποίος μένει σε μια γειτονιά όπου γυρνάει ο Αλμοδοβάρ, μένει κάπου εκεί ο Αλμοδοβάρ. Και ξεκινάμε ένα παραμύθι του στυλ. Έχω βαρεθεί τους υπολογιστές. Είναι κάτι που δεν μπορώ πια. Είμαι όλη τη μέρα μπροστά στο κομπιούτερ. Και λέω: θα γίνω ηθοποιός. Θα πάω στον Αλμοδοβάρ, στην Ψύχρα, θα του πω: Πέδρο, θέλω να γίνω πρωταγωνιστής στις ταινίες σου για τέτοια, έτσι απλά. Και αρχίζει αυτό το καλαμπούρι εντωμεταξύ, το λέμε, το ξαναλέμε με τη γυναίκα, το λέμε με τον ξάδερφο και κάνουμε αυτή την κουβέντα. Τελικά πηγαίνουμε στη Μαδρίτη, συνεχίζουμε το καλαμπούρι για τον Αλμοδοβάρ, ότι θα γίνω ηθοποιός στον Αλμοδοβάρ. Και το πρώτο τελευταίο βράδυ βγαίνουμε έξω. Πάμε σε μια περιοχή η οποία λεγόταν Μαλαζάνια, στη Μαδρίτη. Μετά από κάνα 2-3 ποτά, καταλήγουμε σε ένα μπαρ το οποίο λέγεται Fabuloso. Και βλέπεις οι φιγούρες που είναι μες στο μπαρ είναι αλμοδοβαρικές. Κάτι μοϊκάνες, κάτι τατουάζ. Νομίζω ότι είναι σε ταινία του Αλμοδοβάρ. Παίρνουμε το πρώτο ποτό και ως γνωστόν οι καπνιστές έξω. Οπότε βγήκα έξω, χάζευω την ουρά, καπνίζω το τσιγάρο, ψιλόβροχο. Και σε κάποια φάση βλέπω ένα κοντό γκριζομάλι, περπατάει. Και λέω: Πέδρο, λέει, ας το διάλογο. Λέω: δεν γίνεται. Ας πούμε, τώρα συνεχίζω το τσιγάρο. Μπαίνει μέσα, σκάει μη το ξάδερφος, τρελαμένος, μου λέει: είδες, ο Πέδρο. Λέω: εσύ το είδα, λέω, αλλά δεν το πιστεύω. Λέω: τα όνειρα δεν γίνονται πραγματικότητα, ας πούμε. Μου λέει: όχι, μέσα είναι. Οπότε σκάει μύτη και η γυναίκα μου μετά από λίγο μέτρο, μου λέει: είδες, ήρθε ο Πέδρο μέσα, ήρθε ο Πέδρο μέσα. Και εγώ είμαι μέσα στην τρέλα, ας πούμε, εκεί πέρα, αλλά ψύχρεμος. Όχι, λέω, δεν τον είδα. Μα είναι μέσα, λέει, τον είδα, μας χαιρέτησε κιόλας. Λέω: εγώ δεν τον είδα, ας πούμε, εντάξει, την πειράζω εδώ και προσπαθώ να το παίξω ψύχρεμος. Αλλά έλα μου όμως από μέσα που αρχίζω να ταράσσομαι και αρχίζει να με πιάνει τρέλα, ας πούμε, και λέω: κοίτα να δεις, λέω, μήπως είναι το κισμέτ που λένε το κάρμα, μήπως τώρα είναι η ώρα να του μιλήσω, να γίνω κι εγώ ηθοποιός. Οπότε μπαίνω μέσα, κατεβαίνω κάτω, ας πούμε, και έχει ένα πιο private χώρο όπου είναι ο Πέδρο με το φίλο του, το boyfriend, δεν ξέρω με ποιον. Και μιλάνε τώρα αγένεια, να πας να ενοχλείς, ας πούμε, τον Πέδρο, δεν τον ενοχλείς, πάω στην τουαλέτα. Γυρνάω από την τουαλέτα, ξανανεβαίνω πάνω, αρχίζουμε κουρδίζουν, ας πούμε, τι θα γίνει, θα του μιλήσει κτλ. Λέω: ρε παιδιά, αφήστε με ήσυχο να πούμε, εντάξει, το είπαμε πλάκα, αλλά γίνεται σοβαρό, δεν τα αντέχω. Κάνουμε ένα ποτά ακόμα, 2 ποτά και σε κάποια φάση έρχεται ο Πέδρο και φεύγει με το φίλο. Και έτσι όπως περνά από το διάδρομο, μου αρχίζει δικιά μου πάλι με ταρακουνάει. Ο Πέδρο, τι να κάνω, λέω, φεύγει τώρα, άσε με ήσυχο. Και εκεί που πάει να φύγει, γυρνάει προς τα μένα και περνά από δίπλα μου και πάει να χαιρετήσει ένα γνωστό του. Ακριβώς μία παρέα πιο πέρα. Και λέω: ρε φίλε, είναι δυνατόν? Το μέλλον μου είναι τόσο γραμμένο και δεν το ήξερα. Θα γίνω ηθοποιός. Και μιλάει με την παρέα του, περιμένω. Είναι, ξέρετε, αυτό το που κοιτάς έτσι λίγο περίεργα, πότε θα τελειώσει και αυτά. Τελειώνει ο άνθρωπος, έρχεται σε μένα και τον κόβω έτσι. Ξέρα, του λέω: όλα, Πέτρο. Μου λέει: όλα. Πολύ ψύχρεμος ο άνθρωπος, μιλάμε, είναι απίστευτος. Do you speak English? Λέει: more or less. Λέω: οκ. Και αρχίζω την ιστορία και του λέω: ξέρεις, λέω, ήρθαμε εδώ πέρα και λέγαμε, επειδή μένεις κοντά με τον ξάδερφο, θα βρεθούμε, λέω, με τον Πέτρο και κοίτα να δεις, ας πούμε, που θα γίνει αυτό και το ένα και το άλλο. Και τελικά καταφέρνω και σε βλέπω και δεν μπορώ να μην σου μιλήσω, να σου πω κάτι. Είναι τρομερή σύμπτωση. Τελεία. Το κομμάτι του ονείρου να γίνω ηθοποιός ήταν πολύ τρομακτικό. Τόσο τρομακτικό που δεν είπα κουβέντα. Και γυρνάει αυτός εντωμεταξύ, με κοιτάει στα μάτια. Δηλαδή ήταν τρομερό το ότι ενώ στην καθημερινότητά μας, ας πούμε, μιλάμε με άπειρο κόσμο ή μιλάμε με κάποιον κόσμο και βλέπεις ότι δεν μιλάς ουσιαστικά, δεν ακούς τον άλλον ή δεν σε ακούει άλλος. Ο Πέδρο που με είχε δει πρώτη φορά, μ' άκουγε καθαρά ακριβώς τι του έλεγα. Και αφού του είπα, ας πούμε, τον είπα την ιστορία και χάρηκα και πολύ, μου λέει: έγινε, life is like that.
Γι' αυτό ήταν πολύ απλό. Οι συμπτώσεις και όλα τα σχετικά. Φυσικά δεν του είπα ποτέ ότι ήθελα να με κάνει πρωταγωνιστή.